Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Free Fire. Επίσης, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, το The Robloxians. Με το Μίλη το κάνουμε βίντεο, να ξέρετε, όπως είναι και στη φωτογραφία. Ακριβώς. Ωραία, μου φορτώνει. Το κακό με το Free Fire είναι ότι πιάνει πάρα πολύ χώρο. Ναι. Εμένα γιατί τα έχω φορτώσει όλα, μου πιάνει 6 GB. Απ' τα νεύρα μου με έσβησα το Stumble Guys. Επίσης δεν μ' αρέσει με το Stumble. Όμως φόρτωνε όμως. Εντάξει, ωραία φόρτωνε. Να φορέσουμε τα Κάνω ίδια. σαγγίν. Εγώ δεν θέλω, λέω να μην φορέσουμε τα ίδια. Μ' ακούς? Εντάξει, ό,τι θες. Τι είπες? Ό,τι θες, άμα δεν θες. Όχι τα ίδια, δεν θα είναι. Ωραία, μπήκα. Κάτσε, γιατί τσιρίζει. Ωραία. Έλα, τσίριζε πάρα πολύ. Νομίζω τώρα θα μας ακούτε πολύ πιο καλά. Ωραία. Να σου στείλω να δεις. Στείλε μου εσύ. Εντάξει, αυτό δεν μου λέει. Φτιάξω κι εγώ λίγο το... Φτιάξω κι εγώ λίγο το... Βάου. Τώρα θα φτιάξω λίγο το σκύλο. Δεν μ' αρέσει. Αυτό θα βάλω κανένα. Στο κλόουν θα μου. Ακούω. Ωραία, κάτσε λίγο. Θα το αλλάξω. Νομίζω πρέπει να αλλάξεις από την Σαν κλούνι. Έφανε κλασικός, έτσι. Καλά που θα το πούσω. Έτσι, καλά είναι. Κάτι να βγάλουμε την τσάντα όσο. Ωραία είναι, ωραία, πάμε νομίζω. Ωραία είναι. Εγώ είμαι έτοιμος. Βάλε δύο άτομα. Βάλε επίσης 2v2. Βάλε 2v2. Πάμε. Κάνω record, κάνω ωραία. Τσελίνο. Ω, είναι Έλληνας, μπρο.
Σελήνο, γκάι. Έχω τύχει πολλές φορές όμως. Ναι, είναι πάρα πολύ. Δεν είναι καθόλου σπάνιο να τύχει σελήνο. Μπρο, δεν το έχω συνηθίσει καθόλου το Free Fire. Είμαι noob. Έχω ξεχάσει να πέσω. Έλα, είναι απέναντι. Εδώ έπρεπε να βάλουν κανένα σνάιπερ. Εδώ πέρα, ναι, αυτό. Έλα ρε, πέθανε ρε βρωμιάρι. Έλα, το πάω απ' την άλλη. Το πάω απ' την άλλη. Να ξέρεις το λόγο. Πολλά. Justice, personally Bro. signed, sealed, and delivered. Το βγήκε, σέστηκε. Μ' ακούς? Γιατί κολλάς? Γιατί είσαι noob. Είσαι noob. Ωραία, επίτηδες έτσι. Φτιάξω εγώ το απλό. Not a prank, that's my strategy. Τι? Beat smoke, screaming foes, that's my rhapsody. Heart cold, sharp soul, working overtime to show. Watching fall of dominoes, make it a fun episode. Got it wrapped up, painted it up, had it stacked up, waited it for a while. Got rid of the child with a smile. Go, go. Ωραία. Πού είσαι ρε? Τι είναι αυτό το map? Όχι, θα βάλω πιστολάκια. Ναι, ρε μπράβο, έτσι. Εσύ το δεις στην αρχή που σου είπα για το πιστολάκι, δεν σου άρεσε καθόλου. Τώρα που το έμαθα μ' αρέσει. Είναι αναλόγως, άμα το μαθαίνεις. Άμα το ξέρεις να το κάνεις. Ρε μπρο, ήταν πιο Βιέννα και είναι και καλή αυτή. Δεν στη τύχω έρχονται, δεν στη τύχω έρχονται. Έλα ρε φίλε, πόσο με έμεινε ρε φίλε? Από 36. Πάλι καλά λέω, άμα έμεινε με κανένα 138. Είναι full καλή με πιστολάκια. I know you belong Έτσι αγόρι, από εδώ θα με θες. to someone. Πάω εκεί. What the hell? Σε αυτό. Τι! Με βάζει και... Ρε φίλε είναι δύο. Είναι Ρε φίλε. πιστολάκια, δεν μπορείς να... Το ξέρω. Είναι. Όλα τα πιστολάκια καλή δεν είναι συνεχόμενα. Με αυτόματο. Ναι, αυτή είναι... Στόπατος μου θέλει. Ναι, είναι αυτή με shotgun και πιστολάκια. Ναι. Πάμε τέτοιο σνάιπερ. Εγώ μετά άμα βγάλει κανένα καλό map με σνάιπερ πάρω το εντάξει. Άμα βγάλει κανένα καλό map με σνάιπερ πάμε εντάξει. Θα σε προστατεύσω. Και ειδικό, γιατί... Τι ειδικό. Δεν έχω βάλει. Είναι noobs. Εσύ μετά θα διαλέξεις. Άκουμε λίγο, με σνάιπερ εγώ τους έχω, εντάξει.
Άμα πάρεις κανένα καλό map με sniper θα το Είναι καλή. Έχει τέτοιο παράδειγμα. Έλα, τώρα θα βγάλω sniper. Πάρε sniper, σε παρακαλώ. Πάρε sniper, σε πλησάρω, bro. Πάρε sniper. Σε παρακαλώ, έλα, σε πλησάρω. Άμα το πάρει, όχι. Ναι, να σε καλά, ρε, να σε καλά. Να δεις εδώ, άμα έπαιρνα μόνο sniper θα μας είχαν ξεσκίσει. Εντάξει, πάρε και τα δύο. Είναι πολύ καλύτερα από εμάς. Άμα μας Ναι. πάνε. Είναι sniper, είναι καλύτερα. Θα μην παίξεις μόνο sniper, σε παρακαλώ. Τι κάνεις, ρε! Τι έτσι, δεν μου λέει, ρε φίλο. Μπρο, μας έχουμε sniper αυτή. Εντάξει, δεν πειράζει, χάσαμε, είμαστε Fall Guys. Πρέπει να το παραδεχτούμε. Πάμε. Ξεβάζουμε. Φιλαράκι, φιλαράκι. Θα βάλω το... Το έβαζα συνέχεια όταν δεν παίζαμε. Deploy, not a prank, that's my strategy. Beast mode, scream Άντε μου, πάμε. cold, shirt soul. Looking all the time to show. Watch it fall of dominoes. Make it a fun episode. Κάτσε λίγο γιατί δεν μου αρέσει. Όχι, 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 όχι. Αυτοί θα μας ξεσκίσουν σίγουρα, είναι καλοί. Αυτοί που έχουν τέτοιο όνομα είναι... Όχι ρε, ωραία φίλε, όχι. Όχι ρε φίλε. Θα φάμε ξύλο. Ναι, θα πάμε Μου ξύλο. χτυπάνε κουζούνι, περίμενε μου. Όχι, όχι, όχι. Όχι, Μίλτο, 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 έλα, έλα. Μίλτο, όχι, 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 μην με αφήνεις μόνο, μην. Καλά, θα τους φάω για σένα. Ένας. Έλα έξα. Τους τρώω, φιλαράκι. Τους έφαγα. Τελικά του νουμπάτσε. Νουμπάκια είναι, ναι. Μη βάλεις ένα. Ωραία. Βάλε ό,τι θες. Βάλε, ξέρω εγώ, βάλε πιστολάκι νούμπιν. Να μας κλάσει. Είσαι μας. Ο Μπρόντι δεν θα πατήσει. Όσο. Αυτό θα γίνει κάτι. Ωραία. Έλα, σκυπητήσεις. Τι? Κάνουμε αυτό το round και κλείνουμε το βίντεο. Γιατί? Headshot. Αυτός απλώς καμπερώνει εκεί πέρα και κάνει headshot. Θα το πιάσει, άμα αργήσουμε εδώ, δεν θα το πιάσει. Γεια σου! Μην υπάρχει. Ωραίο skin έχω. Αυτό είναι το όπλο που έχει βγει. Όχι. Τι βόμβα έχουμε. Πάλι ψάμε. Ωραία.
το κάνω και Justice. αριστερό. Personally signed, sealed, and delivered. Λοιπόν, Γιώργο, μου φαίνεται πρέπει να κλείσουμε το βίντεο, okay? Για να δούμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αντίο.